Καλημέρα από Λαφιώνα Λέσβου, κλάδεμα ελιάς. Όπως θα έπρεπε να κλαδεύετε και όχι όπως συνηθίζεται τώρα τελευταία να κόβουν όλα τα κλαδιά και να μένει σχεδόν τίποτα. Αυτή τώρα η ελιά δεν θέλει κάποιο χοντρό βγάλσιμο, θέλει άνοιγμα από μέσα. Αυτό τώρα, αυτό εδώ θέλει βγάλσιμο για να ανοίξει. Αυτό θέλει βγάλσιμο για να ανοίξει. Αυτό θέλει βγάλσιμο. Πάμε γύρω από την άλλη να δούμε. Γιατί πρέπει να τη γυρνάμε γύρω την ελιά και να βλέπουμε. Από εδώ θέλει αυτό βγάλσιμο. Και από εδώ θέλει αυτό εδώ πέρα το κομμάτι βγάλσιμο. Και μετά πρέπει να ανοίξουν οι φούντες και οι ποδιές. Κοιτάξτε πόσο άνοιξε τώρα που βγάλαμε αυτά τα καλαδιά. Βγήκε αυτό, βγήκε και αυτό. Πώς άνοιξε τώρα. Αυτό εδώ φαίνεται ότι θέλει ότι ένα από τα δύο ή αυτό θέλει βγάλσιμο. Θα δούμε όταν ανεβώ επάνω, γιατί πολλές φορές αλλιώς είναι από κάτω και αλλιώς θα το ανέβησε πάνω στην ελιά. Αυτό είναι το αποτέλεσμα που έκοψα τις φούντες και άνοιξα. Βασικά πρέπει μεγάλη προσοχή να ανοίξουν οι φούντες, να μην είναι πυκνές. Εκεί είναι όλο το παν. Να, εδώ αυτό θέλει λίγο κόψιμο. Από εδώ πέρα. Που θα εδώ πάει. Θέλει λίγο κόψιμο. Από εδώ οι ποδιές είναι καλές. Μέσα πως άνοιξε. Εδώ αυτή η ποδιά θέλει άνοιγμα και αυτή η ποδιά από την άλλη θέλει άνοιγμα. Και η ελιά είναι εντάξει. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα της ελιάς. Άνοιξα τις φούντες, άνοιξα τις ποδιές, άνοιξε μέσα. Κοιτάξτε πως είναι μέσα. Έχει ανοίξει. Αυτή εδώ η ελιά είχε αντικαταστάτη εδώ πέρα και οπότε βγάλαμε το χοντρό από πάνω. Αυτά εδώ πέρα θέλει μελλοντικά βγάλσιμο. Μελλοντικά να βγει. Το χάραξα για να σπάσει. Ένα κόλπο είναι αυτό για να τον αναγκάσουμε να σπάσει. Το χαράζουμε και σπάζει πιο κάτω. Γίνεται αντικαταστάτης. Το χρησιμοποιώ πολλές φορές αυτό για να κάνουμε αντικαταστάτη, το χάραγμα. Και εδώ πέρα είναι οι άλλες ελιές κλαδεμένες. Να και μια εικόνα από μακριά πως έγιναν οι ελιές κλαδεμένες. Φαίνονται σαν ακλάδευτες, αλλά είναι γεμάτο κλαδιά από κάτω. Δεν φαίνονται τα σημεία που βγήκαν τα κλαδιά. Η ελιά πρέπει να είναι πάντα γεμάτη φύλλα για να μπορέσει να κάνει ελιές καρπό την επόμενη χρονιά.